Μπαμπάκα. Ορίστε, παιδί μου. Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Ποιος είναι? Άνοιξε, γιατί δεν αντέχω. Καλώς ήρθατε. Οι δύο μεγάλοι αυτοί άντρες, ο Ιταλός πρόξενος και ο Έλληνας πρωθυπουργός, οδηγήθηκαν στο σαλόνι της πρωθυπουργικής κατοικίας, όπου ακολούθησε ο συγκλονιστικός αυτός διάλογος. Μετά από την αδιάλακτη αυτή στάση του Έλληνα πρωθυπουργού, ο Ιταλός πρόξενος εκνευρίστηκε και άρχισε να βρίζει στη γλώσσα του. Μάλιστα δεν του έφταναν οι επεκτατικές βλέψεις στη χώρα μας, ενέπλεξε και τους γείτονες. Ο Έλληνας άρχισε να ψηλιάζεται ότι η κατάσταση γίνεται στριμόκολη. Και για να τον καλοπιάσει, του μίλησε στη γλώσσα του για τα αγαθά της ειρήνης. Αλλά ο Ιταλός δεν καταλάβαινε τίποτα. Συνέχιζε να βρίζει. Ο Έλληνας πρωθυπουργός θέλησε κάτι να πιει για να συνέλθει και είπε στην υπηρέτρια. Ένα ουίσκι, με λίγο πάγο και κοκακόλα. Μάλιστα, κύριε. Τι θέλετε άλλο? Έχουμε απ' όλα. Ρίξε στο κρύσταλλο, ρίξε ουίσκι. Απόψε χάνομαι και ποιος με βρίσκει. Και εδώ αποκαλύπτουμε την ιστορική ανακρίβεια. Την απάντηση δεν την έδωσε ο Μεταξάς, αλλά η υπηρέτρια λέγοντας. Και έτσι έδωσε το σύνθημα για τον αγώνα.